με τα αναλύωτα στοιχεία της παράδοσής μας και ιδιαίτερα με τον πέτρινο θησαυρό που σμήλεψαν με πολύ μεράκι οι πατέρες μας και δημιούργησαν έτσι την πλούσια οικιστική ντόπια κληρονομιά. Χρησιμοποίησαν διακριτικά και πολύ εύστοχα. Δεύτερον, το χωριό μας από το 1860 διέθετε φιλεκπαιδευτική αδελφότητα ως παράρτημα της μεγαλύτερης που ήταν στην Κωνσταντινούπολη. Σκοπή πέρα από την εποχή. Ποιοι ήταν αυτοί? Μέριμνα για τη μόρφωση των κοριτσών. Άγνωστο τότε. Αυτό ήρθε μετά από 50 χρόνια. Μέριμνα για την ηθική και διανοητική ανάπτυξη των λαφιωτών. Μέριμνα για τις σπουδές καλών αλλά φτωχών μαθητών. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν έτσι την ευαισθησία των πατέρων μας. 3. Τα επαγγέλματα στο χωριό μας. Υπήρξαν πολλοί λαφιώτες που λάμπριναν το επάγγελμά τους. Φιλομαθείς και νοικοκύριδες. Πολλά κατάλοιπα μαρτυρούν την υψηλή τους αισθητική και τεχνογνωσία. Γύρω στο 1930 ο συγχωριανός μας Γιάννης Φάπας εγκατέστησε μεγάλη γεννήτρια και ηλεκτροδότησε στο χωριό μέσα στον επίσης μοντέρνο για την εποχή τότε αλευρόμυλό του. Το παλιό αυτό οίκημα είναι έτοιμο για τουριστική αξιοποίηση. 9. Μουσικό γούστο. Πολλοί λαφιώτες μουσικοί έπαιζαν σ' όλο το Πήλιο. Αρκετοί ήταν γνώστης του ευρωπαϊκού και βυζαντινού σολφέζ από εργασία τους στο Άγιο Όρος. Έτσι δικαιολογείται η ύπαρξη πολλών μουσικών εκδηλώσεων σε θρησκευτικά πανηγύρια, χορεσπερίδες, γιορτές, στα σπίτια, έκτακτες μουσικές χορευτικές βραδιές με μεγάλη συμμετοχή ντόπιων και άλλων από τα γειτονικά χωριά. Είναι γνωστό ευρύτερα πως στις χορεσπερίδες ντόπιοι μουσικοί και τραγουδιστές τραγουδούσαν σε κλίμα πανηγυρικό παλιά τραγούδια και εξαιρετικές και συγκινητικές μονοδίες με θερμό χειροκρότημα των διασκεδαζόντων. Οπερέτες που τις μάθαιναν οι μουσικοί μας από δίσκος γραμμοφώνου. Οι χοροί και παραδοσιακοί και μοντέρνοι ευρωπαϊκοί. Πολλές φορές για να υπάρχει τάξη και κοινή αποδοχή η κομπανία έκανε και χορευτικό πρόγραμμα γραμμένο σε μεγάλο χαρτί που το κολλούσαν. Καζόταν στη Σβάλα στο κτίριο της τουρκικής αστυνομίας. Σήμερα εκεί είναι η ωραία καφετέρια του Κώστα Δόφου. Λέγεται πως σε αποφύτους του σχολαρχείου που δούλευαν στο Θεσσαλικό κάμπο έγιναν προτάσεις για να πάνε ως δάσκαλοι σε μικρά καμποχώρια. Αλλά και εδώ κανείς δεν πήγε. Το ίδιο συνέβη και όταν σε κάποιους έγινε πρόταση να καταταγούν ως αξιωματικοί στον ελληνικό στρατό. Το ομολογεί ξένος πως που αυτός κατετάγει με αυτή την ευκαιρία και συνταξιοδοτήθηκε με το βαθμό του ταξιάρχη. 14. Τα παζαρούλια στις γειτονιές του χωριού μας ήταν κάτι το ιδιαίτερο από πλευράς ανθρώπινης και πολιτιστικής. Οι ιστορίες, τα ανέκδοτα, τα πειράγματα, οι θυμοσοφίες των απλών γιαγιάδων και γονιμοποιός. Τα παιδιά και τα όρημα πλέον μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου Λαφκετών η Δράση, με ψυχή και δημιουργό τον κύριο Στάθη Χαρανά. Και τι δεν πρόσφεραν στον τόπο μας. Έχουν έτοιμο λαογραφικό μουσείο και βιβλιοθήκη. Ίσως με την εξαίρετη πράξη δωρεά προς την κοινότητά μας του σπιτιού του φιλογενέστατου συναδέλφου Αποστόλου Επιδέξιου λυθεί και το πρόβλημα της στέγασης. Το ευχόμαστε
από καρδιάς. Ο εικαστικός σημερινός περίπατος εκφράζει και αυτός την πιστή συνέχεια. Έκαναν επίσης πολύχρονες έρευνες και συνέλεξαν πλούσια ιστορικά και λογογραφικά δεδομένα και βοήθησαν αποφασιστικά στην έκδοση του βιβλίου «Ο Λάφκος», του αρχοντικού του νοτιού βιβλίου, από τον έγκυρο ερευνητή και δόκιμο συγγραφέα Δημήτριο Λαμπαδάρη. Έστω αυτή η αναφορά του ονόματος ως μνημόσυνο επιλίχνιας μνήμης στον λαμπρό αυτό άνθρωπο. Ακόμα η δράση εμφύσισε το πνεύμα της αγάπης και η δομή του ξενώνα σας, που αναβιώνει έξοχες πολιτιστικές μνήμες και αποθυσαυρίζει μεγάλο τμήμα του λαϊκού μας πολιτισμού, αλλά και τον απόϊχο επίσης της έξωθεν καλής μαρτυρίας. Εκτιμάμε βαθύτατα το ήθος και τον χαρακτήρα σας, την στέρεη προσήλωσή σας στο λαϊκό μας πολιτισμό και θαυμάζουμε το εύρος των οριζόντων και των οραματισμών σας. Να ο κρίκος της δημιουργικής σύνδεσης και συνέχειας, η απόψινή βραδιά που τόσο άρτια διοργανώσατε. Το χωριό μας, κυρίες και κύριοι, ντόπιοι και ξένοι, προσφέρει σε όλους σας αφιδώς την όμορφη φύση, την πολιτισμική αγκαλιά, τις θερμές του ευχαριστίες για ό,τι κάνετε γι' αυτό και σας περιβάλλει με όλη του, μα με όλη του την αγάπη. Σας ευχαριστώ. Την οποία είπε ότι υπάρχει στην πολιτιστική παράδοση της περιοχής και επειδή η συνέχεια αυτή δεν μπορεί να λείπει από τη σημερινή μας εκδήλωση, αυτή την υλοποιεί ο Δήμος ο Βουγιούκας, ο οποίος είναι συνεχιστής της μουσικής παράδοσης του Λάφκου, ο οποίος είναι ένας βραβευμένος, πολύ γνωστός ακορντεονίστας, ο οποίος έχει συνεργαστεί με γνωστούς σολίστες ακορντεών των Βαλκανίων, όπως ο Γιόνικα Μινούνε και ο Πέταρ Ράλτσεφ, και έχει συνεργαστεί με ερμηνευτές του ρεμπέτικου, του λαϊκού και του έντεχνου ελληνικού τραγουδιού, όπως η Ελένη Τσαλικοπούλου, η Νένα Βενετσάνου, ο Μπάμπης Σουτσέρτος, ο Χρήστος Σιαμούλης, ο Πέτρος Γαϊτάνος, ο Γιώργος Ονταλάρας, η Νανά Μούσχουρη, με τόσα μεγάλα σημαντικά ονόματα. Έχουμε σήμερα την τύχη να τον έχουμε κοντά μας και να μας ερμηνεύσει με το ακορντεόν και μαζί με τους σολίστες ένα απόγευμα με πήρε τηλέφωνο και μου λέει «Δήμο, λέει, σκέφτομαι να κάνω αυτή την πολύ ωραία βραδιά. Λέει να κάνουμε ένα ωραίο, έτσι σαν πανηγύρι». Λέω «Όχι πανηγύρι, πρέπει να είναι κάτι άλλο». Και επειδή ετοιμάζω τώρα ένα project που θα κυκλοφορήσει στο εξωτερικό με μουσικές των Βαλκανίων και όπως ξέρετε όλοι, τα Βαλκάνια, όπου μέσα συμπεριλαμβάνεται και η Ελλάδα, η Τουρκία, η Βουλγαρία, η Ρουμανία, η Ουγγαρία, έχει τόσο μεγάλο πλούτο στη μουσική, όπου το ζηλεύουν, θα έλεγα, όλες οι υπόλοιπες χώρες του πλανήτη, ίσως. Γι' αυτό σήμερα θα σας παίξουμε κάτι διαφορετικό, όχι όμως άγνωστο, είμαι σίγουρος. Θα σας παίξουμε μουσικές των Βαλκανίων, όπου μπορεί να είναι επηρεασμένες από jazz, από folklore, από λαϊκές μελωδίες, από τσιγκάνικες μελωδίες. Όλοι θα ξέρετε τις τσιγκάνικες μουσικές της Ουγγαρίας. Λοιπόν, δεν θα μιλήσω άλλο, θα παίξουμε μουσική. Θα ήθελα να παρουσιάσω τους συνεργάτες μου, η οποία είναι μία από τις παλιές οικογένειες της Ρουμανίας που παίζουν αυτό το είδος της μουσικής γενικότερα. Είναι η οικογένεια Σέρμπαν. Είναι ο Ζώτ του Σέρμπαν στο βιολί. Ο Ρομίκα, ο Σέρμπαν στο τσέμπαλο.
πούμε ότι αυτό το όργανο λέγεται τσίμπαλο, είναι όπως το δικό μας το σαντούρι, που παίζεται με μπακέτες, μόνο που είναι πολύ μεγαλύτερο. Και ο Μπέμπε ο Σέρμπαν στο κοντραμπάσο. Προφανώς είναι πατέρας και γη, όπως φαίνεται.